What are you looking at? Γεια σας αγαπουλίτσες μου και καλώς ήρθατε σε ένα ακόμα βιντεάκι. Σε ένα βιντεάκι το οποίο έχει πάρα πολύ χρώμα, είναι μονοχρωματικό μακιγιάζ και πιστεύω ότι είναι ο καλύτερος τρόπος με αυτό το βιντεάκι να πούμε καλώς ήρθες Άνοιξη. Είχα πάει πρόσφατα σε Sephora για να αγοράσω έτσι μερικά πραγματάκια που ήθελα και βλέπω αυτή την παλέτα της Too Faced. Λέω, oh my god, αυτή την παλέτα πρέπει να την πάρω. Εννοείται πως την πήρα και όχι μόνο την πήρα, αλλά επέλεξα το πρώτο ανοιξιάτικο μακιγιάζ που θα κάνω, το κάνω με αυτή την παλέτα. Και κάποιες άλλες μονές σκιές από τα Sephora Collection για να δώσω λίγο έτσι περισσότερη λάμψη και παιχνίδι στο μακιγιάζ μου. Έτσι λοιπόν, στα πλαίσια μιας φωτογράφησης που είχα για τις ανάγκες ενός περιοδικού, έβαψα το μοντέλο μου, βιντεοσκόπησα το μακιγιάζ που έκανα και ορίστε, σας το παρουσιάζω εδώ πέρα. Το μακιγιάζ, όπως σας είπα και πριν, είναι ένα μονοχρωματικό μακιγιάζ. Έχει πάρα πολύ χρώμα, έχει το πιο ωραίο χρώμα για αυτή τη σεζόν. Και το χρώμα που κυριαρχεί σε αυτό το μονοχρωματικό μακιγιάζ είναι το ροδακινί. Είναι ένα χρώμα το οποίο θα κυριαρχήσει όχι μόνο στα μακιγιάζ που θα δούμε, αλλά είναι ο κυρίαρχος του παιχνιδιού των χρωμάτων, στα ρούχα, στα αξεσουάρ. Σε ό,τι αφορά τον κόσμο της μόδας και της ομορφιάς, το ροδακινί θα είναι το κυρίαρχο χρώμα. Να με θυμηθείτε σε αυτό που σας λέω. Είμαι σίγουρος ότι αυτό το μακιγιάζ θα το αγαπήσετε πάρα πολύ και όσοι το κάνετε να με θυμηθείτε ότι θα εντυπωσιάσετε και θα κλέψετε όλα τα βλέμματα πάνω σας. Δείτε όμως το μακιγιάζ που σας έχω ετοιμάσει και όπως πάντα θα το πούμε και πάλι στο τέλος του βίντεο. Όπως πάντα, έτσι και τώρα θα ξεκινήσω με την προετοιμασία της επιδερμίδας για το μακιγιάζ. Έτσι λοιπόν, απλώνω σε όλο το πρόσωπο το Beauty Amplifier από τα Sephora Collection. Είναι μια αλλιωτική βάση για μάτα αποτέλεσμα που προετοιμάζει την επιδερμίδα για το μακιγιάζ και επιμικρύνει τη διάρκεια του. Έχει μια ζελεδένια υφή, η οποία απλώνεται πανεύκολα στην επιδερμίδα, χαρίζοντάς της την απαραίτητη υγρασία και ενυδάτωση που χρειάζεται πριν προχωρήσουμε στο μακιγιάζ. Στη συνέχεια, για να χαρίσω μια πιο ομοιόμορφη απόχρωση στην επιδερμίδα, απλώνω το Glow Perfection Foundation από τα Sephora Collection σε όλο το πρόσωπο. Έχει ελαφριά υφή, η οποία απλώνεται πανεύκολα στην επιδερμίδα. Όπως βλέπετε, εγώ το απλώνω με τα δάκτυλα, αλλά εσείς μπορείτε να το απλώσετε και με πινέλο ή με το ειδικό σφουγγαράκι. Απλώστε το όπως σας βολεύει. Το αποτέλεσμα θα είναι ακριβώς το ίδιο. Λαμπερή, ενυδατωμένη επιδερμίδα, χωρίς ατέλειες και χωρίς να φαίνεται χτισμένη. Είναι ένα foundation με το οποίο μπορείτε να προσαρμόσετε την κάλυψη που θέλετε. Στα σημεία, παραδείγματος χάρη, που θέλετε περισσότερη κάλυψη, μπορείτε τοπικά να τοποθετήσετε περισσότερο προϊόν. Όταν απλώνετε το foundation, να θυμάστε, είτε το απλώνετε με τα δάχτυλα, είτε με το πινέλο, είτε με το σφουγγαράκι. Όταν κάνετε απλωτές κινήσεις, το αποτέλεσμα είναι πιο διάφανο και όταν κάνετε ταμποναριστές κινήσεις, το αποτέλεσμα είναι πιο πλούσιο. Έχουμε δηλαδή πιο πλούσια κάλυψη. Για την περιοχή κατά τα μάτια δεν επιλέγω να χρησιμοποιήσω κάποιο concealer, επιλέγω λίγο πιο ανοιχτή απόχρωση από αυτή που χρησιμοποίησα για όλο το πρόσωπο και τοποθετώ ταμποναριστά στην περιοχή κατά τα μάτια για να δώσω περισσότερο φως και λάμψη στο βλέμμα. Φυσικά και θα μπορούσα να χρησιμοποιήσει κάποιο concealer, αλλά επειδή το μοντέλο μου εδώ πέρα δεν έχει τόσο πολύ μεγάλη ανάγκη κάλυψης, η κάλυψη δηλαδή που μου δίνει το foundation είναι αρκετή για να δώσω το φως που χρειάζομαι κάτω από τα μάτια και την κάλυψη που θέλω να δώσω, οπότε δουλεύοντας με το foundation, κάνω μια χαρά τη δουλίτσα μου. Στη συνέχεια παίρνω στα χέρια μου μια παλέτα την οποία τη λάτρεψα με το που την είδα. Ειλικρινά σας μιλάω, είχα καιρό να ενθουσιαστώ με τόσο ωραία χρώματα. Είναι η Just Peachy Matte από την Too Faced, η οποία είναι μια παλέτα η οποία έχει μπει στα top favorites από τις παλέτες που έχω. Και παίρνω την ροδακινή σκιά και την απλώνω σε όλο το κινητό βλέφαρο, σβήνοντας προς την κόχη του άνω βλεφάρου και τραβώντας και το μάτι λιγάκι προς τα έξω. Σβήνω δηλαδή προς τα πάνω και προς τα έξω. Την ίδια ακριβώς διαδικασία ακολουθώ και στο άλλο μάτι. Απλώνω τη σκιά ξεκινώντας από το κέντρο του άνω βλεφάρου, σβήνοντας προς τα πάνω, προς την κόχη και προς τα έξω. Την ίδια σκιά απλώνω και στο περίγραμμα του κάτω βλεφάρου για να δώσω περισσότερη έμφαση στο βλέμμα, προσέχοντας όμως τα τελειώματα της σκιάς να έχουν ένα smoky τελείωμα, να μην είναι πολύ αυστηρή η γραμμή που κάνω, να είναι πιο soft. Όπως είπα και στις αρχές του βίντεο, κορίτσια, το μακιγιάζ που κάνουμε σήμερα είναι ένα μονοχρωματικό μακιγιάζ. Έτσι λοιπόν, η σκιά που επέλεξα για να συνεχίσει το μακιγιάζ ανήκει στην ίδια χρωματική γκάμα. Είναι μια ανοιχτόχρωμη ροδακινή shimmer σκιά, η Colorful 223 από τη Sephora Collection. Το shimmer που έχει θα δώσει λάμψη στο μακιγιάζ και τοποθετώ όπως βλέπετε στην εσωτερική γωνία του άνω και κάτω βλεφάρου, σβήνοντάς τη μέσα στη matte σκιά που τοποθέτησα πριν. Αυτές τις διακριτικές λάμψεις στην εσωτερική γωνία του άνω και κάτω βλεφάρου τις αγαπώ πολύ, γιατί εκτός ότι κάνουν το βλέμμα να ακτινοβολεί, δίνουν και μια πιο μοντέρνα αίσθηση σε όλο το μακιγιάζ.
Και επειδή εγώ δεν θέλω και πάρα πολύ για να παρασυρθώ με τις λάμψεις, έτσι λοιπόν και τώρα παρασύρωμαι. Και παίρνω την Colorful 356 από τη Sephora Collection, μια πιο γλυτεράτη και πιο σκούρα ροδακινή από αυτή που τοποθέτησα πριν και την απλώνω στο κάτω βλέφαρο στα τελειώματα της ματ σκιάς που τοποθέτησα αρχικά. Διατηρώ δηλαδή το ματ αποτέλεσμα που δίνει περισσότερο βάθος στο μάτι, κοντά στις βλεφαρίδες και δίνω ένα smoky παιχνιδιάρικο εφέ στο μακιγιάζ, παίζοντας με πιο λαμπερά τελειώματα. Στη συνέχεια παίρνω την απόχρωση Peach Sangria από την ίδια παλέτα και την απλώνω στην εξωτερική γωνία του άνω βλεφάρου για να δώσω περισσότερη έμφαση στο βλέμμα. Το πινέλο που χρησιμοποιώ είναι ένα blending πινέλο. Στις βλεφαρίδες ξεκινάω να περνάω το Outrageous Oversized Lashes, ένα μάσκαρα το οποίο το χρησιμοποιώ σε αυτό το βιντεάκι για πρώτη φορά και πραγματικά παθαίνω σοκ. Σας έχω ξαναπεί ότι εγώ δεν ενθουσιάζομαι πάρα πολύ εύκολα με τα αποτελέσματα των προϊόντων, γιατί είναι τόσο πολλά από αυτά που έχω δοκιμάσει, που δύσκολα παθαίνω κλικ και λέω oh, wow. Είναι η δεύτερη φορά που παθαίνω τώρα τελευταία έτσι σοκ με μάσκαρα. Η πρώτη φορά ήταν εμένα της Benefit και τώρα είναι με αυτό. Ειλικρινά σας μιλάω, ψάχνετε για μάσκαρα, δοκιμάστε το και θα με θυμηθείτε. Το αποτέλεσμα πραγματικά είναι θεαματικό. Και αφού πέρασα το μάσκαρα στις βλεφαρίδες με το ειδικό βουρτσάκι, χτενίζω και φιξάρω το σχήμα των φρυδιών, στο οποίο επιλέγω να μην δώσω περισσότερη έμφαση για να μην βαρύνει το μακιγιάζ. Με το Luminizer to Go, ένα stick με περλέ ηριδίζουσες λάμψεις, δίνω φως και λάμψη ψηλά στα ζυγωματικά. Ένα τσικ με ένα μικρό άγγιγμα στο V του πάνω χείλος, στη γέφυρα και στο τελείωμα της μύτης, αλλά ενισχύω και τις λάμψεις που έχω τοποθετήσει στην εσωτερική γωνία του άνω και κάτω βλεφάρου. Κάνοντας αυτές τις κινήσεις, δένω αδιόρατα όλες τις αποχρώσεις λάμψης του μακιγιάζ. Έτσι το μακιγιάζ έχει μία ενιαία λάμψη η οποία ακτινοβολεί. Με το Colorful Fagajou από τη Sephora Collection σε ροδακινή απόχρωση 05 δίνω μια αίσθηση φρεσκάδα στο μακιγιάζ. Έχοντας σχεδόν ολοκληρώσει το μακιγιάζ των ματιών, λέω μήπως να δώσω λίγο περισσότερη ένταση σε αυτό το υπέροχο ροδακινή χρώμα που επέλεξα να κάνω το μονοχρωματικό μακιγιάζ. Έτσι λοιπόν παίρνω τη ματ σκιά που τοποθέτησα αρχικά και με πέρα δόθε κινήσεις δίνω περισσότερη έμφαση στο χρώμα και στο περίγραμμα του κάτω βλεφάρου, κάνοντας πιο έντονο το smoky εφέ στο μακιγιάζ. Προσέχω να μην ακυρώσω τις λαμπερές σκιές που είχα βάλει αρχικά, αλλά όλες μαζί να συνθέσουν μια ροδακινή άβρα. Για τα χείλη επιλέγω να παίξω με δύο αποχρώσεις. Την L18, μια ροδακινή, και την L16, μια πιο ροζέ απόχρωση, από τη σειρά Rouge Lacquer Lipstick Sephora Collection. Αρχικά απλώνω τη ροδακινή απόχρωση σε όλα τα χείλη και στη συνέχεια τη ροζ στο κέντρο των χειλιών, μπλε κοντά στη μέσα στη ροδακινή. Το λακαριστό τελείωμα που έχουν αυτά τα κραγιόν κάνει μια πάρα πολύ αντίθεση με το μάτ των ματιών και δένει πολύ αρμονικά με τις λάμψεις επιδερμίδας. Ό,τι πιο ανοιξιάτικο δηλαδή. It's so good. I love the glitter here. It's so like summer. It is, isn't it? Yeah, it's amazing. Και με λίγο διακριτικό contouring από την παλέτα Must Have Face Palette ολοκληρώνω αυτό το αγαπημένο μου μονοχρωματικό μακιγιάζ. Λοιπόν, πουλίτσες, πώς σας φάνηκε το μακιγιάζ? Ελπίζω να σας άρεσε και να σας εμπνεύσει να το δοκιμάσετε κι εσείς και είμαι σίγουρος ότι αν το δοκιμάσετε, όπως σας είπα και στις αρχές του βίντεο, θα κλέψετε όλα τα βλέμματα και όλες τις εντυπώσεις, γιατί είναι το πιο super ανοιξιάτικο μακιγιάζ που εννοείται πως μπορεί να φορεθεί και πιο αργά και τους καλοκαιρινούς μήνες, ειδικά άμα πάρετε και λίγο χρωματάκι από τις πρώτες ακτίνες του ήλιου. Εντάξει, δεν υπάρχει. Ό,τι πιο ωραίο το βαρικοκί για να δέσει με αυτά τα χρώματα τα ανοιξιάτικα. Εύχομαι λοιπόν να σας άρεσε, να έχετε πατήσει ήδη το like. Όσοι δεν έχετε κάνει εγγραφή στο κανάλι, κάντε τώρα, ελάτε κι εσείς σε αυτή την όμορφη παρέα. Όπως πάντα, περιμένω τα σχόλιά σας που κάθε φορά ανυπομονώ να διαβάσω και βλέπετε ότι απαντώ σε όλες τα σχόλια, σε όλες τις ερωτήσεις. Είμαι εδώ λοιπόν για εσάς, για να σας απαντήσω σε ό,τι θέλετε να με ρωτήσετε. Μέχρι το επόμενο βιντεάκι μας. Σας στέλνω τα φιλιά μου, την αγάπη μου, μια μεγάλη διαδικτυακή αγκαλιά και θα σας θυμίσω αυτό που σας λέω πάντα. Και κάθε φορά σας το λέω. Να χαμογελάτε, αγάπη μου, γιατί το χαμόγελο είναι αυτό που πραγματικά μας ομορφαίνει από μέσα μας, ακτινοβολεί στα μάτια μας και κανένα μακιγιάζ δεν μπορεί να ανταγωνιστεί και να μας χαρίσει τη λάμψη που μας χαρίζουν τα χαμόγελα στα πρόσωπά μας.